που αισθάνονται τυχεροί που σε έχουν στη ζωή τους. Ανθρώπους που θα έκαναν τα πάντα για εσένα. Και όχι ανθρώπους που εκμεταλλεύονται την καλοσύνη σου, που εκμεταλλεύονται την καλή σου την καρδιά. Να μείνεις μακριά από ανθρώπους εγωιστές, χειριστικούς και ναρκισσιστές. Αυτός να είναι ο στόχος σου για αυτή τη νέα χρονιά. Μακριά από τέτοιους ανθρώπους, μάτια μου. Δεν χρειάζεσαι ανθρώπους που να μη σε σέβονται, που να μη σε εκτιμούν, που να σε υποτιμούν, που να σε χειρίζονται, που να μιλούν άσχημα για εσένα πίσω από την πλάτη σου. Δεν χρειάζεσαι ανθρώπους που βάζουν τον εγωισμό τους πάνω από την αγάπη τους για εσένα. Αυτοί που σ' αγαπούν, μάτια μου, είναι εκεί και στο δείχνουν με κάθε τρόπο. Δεν τα παρατάνε στα δύσκολα. Δεν φεύγουν με την πρώτη ευκαιρία. Παλεύουν και μένουν εκεί κοντά σου. Αυτή τη χρονιά λοιπόν, μάτια μου, να είσαι προσεκτικός ποιους ανθρώπους αφήνεις μέσα στη ζωή σου και ποιους ανθρώπους βάζεις εκ νέου μέσα στη ζωή σου. Να είσαι με ανθρώπους που αισθάνονται τυχεροί που σε έχουν μέσα στη ζωή τους. Με ανθρώπους που σε αγαπούν πραγματικά, μάτια μου. Τι να κάνεις στους ανθρώπους εκείνους που προσποιούνται ότι σε αγαπούν, που σε εκμεταλλεύονται? Τι να τους κάνεις στους ανθρώπους που δεν σε σέβονται, που μιλούν άσχημα για εσένα, που δεν σου δείχνουν με πράξεις τα όσα αισθάνονται? Δεν θέλουμε ανθρώπους ούτε που να μας κοροϊδεύουν, ούτε που να προσποιούνται ότι νοιάζονται για εμάς, μάτια μου. Θέλουμε ανθρώπους που νιώθουν τυχεροί που μας έχουν. Ανθρώπους που μας αγαπούν, αλλά που μας αγαπούν πραγματικά, μάτια μου, που μας δείχνουν την αγάπη τους. Φύγε μακριά από οτιδήποτε τοξικό, από οτιδήποτε σου μολύνει την ψυχή σου, από οτιδήποτε σου βαραίνει την καρδιά σου, από οτιδήποτε σε πάει πίσω, από οτιδήποτε σε αλλοιώνει, μάτια μου. Και τέτοιοι άνθρωποι, δηλαδή άνθρωποι ναρκισσιστές, χειριστικοί, εγωιστές, μόνο πίσω μπορούν να σε πάρουν. Μόνο να λιώσουν την ψυχή σου μπορούν, μάτια μου. Γι' αυτό κοίτα να επιλέξεις σωστά ποιους ανθρώπους βάζεις στη ζωή σου, ποιους ανθρώπους αφήνεις μέσα σε αυτήν. Διώξε επιτέλους τους τοξικούς ανθρώπους από τη ζωή σου για να ηρεμήσεις, να βρεις γαλήνη, να μείνεις με αυτούς τους ανθρώπους που αισθάνονται τυχεροί που σε έχουν, μάτια μου. Τα ακούς?